εξελίξεις στον κλάδο του εμπορίου επιβεβαιώνουν ότι η κρίση είναι κρίση καπιταλιστική, κρίση υπερσυσσόρευσης εμπορευμάτων κεφαλαίου, όπως και άλλες που προηγήθηκαν. Κάθε καπιταλιστής παράγει όσο περισσότερο μπορεί για να εκτοπίσει άλλους, να κυριαρχήσει στον ανταγωνισμό. Μειώνει μισθούς εργαζομένων, που είναι και καταναλωτές των προϊόντων, απολύει. Η συσσόρευση πλούτου στους κεφαλαιοκράτες σημαίνει αναγκαστικά συσσόρευση φτώχειας για το λαό. Ο κύκλος εργασιών του εμπορίου στην Ευρώπη από το 2000 ως και το 2011 αυξήθηκε κατά 4,2 τρισεκατομμύρια ευρώ, συν 39,9%. Αυτός ο αμύθιτος πλούτος βρίσκεται στα χέρια συγκεκριμένων καπιταλιστικών επιχειρήσεων μονοπωλιακών ομίλων και οφείλεται στην αύξηση της εκμετάλλευσης της εργατικής δύναμης. Οι όμιλοι αυτοί ελέγχουν σημαντικό τμήμα του λιανεμπορίου, ακόμα μεγαλύτερο τμήμα του λιανεμπορίου τροφίμων και δραστηριοποιούνται σε πολλές διαφορετικές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι 50 μεγαλύτεροι όμιλοι λιανικού εμπορίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση είχαν το 2012 συνολικές πωλήσεις περισσότερα από 1,5 τρισεκατομμύρια ευρώ, που αντιστοιχεί περίπου στο 38% του συνολικού λιανεμπορίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ διαθέτουν περίπου 170.000 σημεία πώλησης. Πιο συγκεκριμένα, οι 10 μεγαλύτερες επιχειρήσεις λιανικής πώλησης τροφίμων στην Ευρώπη δημοσίευσαν ένα συνολικό κύκλο εργασιών άνω των 485 δισεκατομμυρίων ευρώ το 2011. Οι 10 μεγαλύτερες εταιρείες με καταστήματα ηλεκτρονικών ειδών ευρείας κατανάλωσης με τον κύριο όγκο πωλήσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση ανέφεραν συνολικό κύκλο εργασιών άνω των 80 δισεκατομμυρίων ευρώ το 2011. Οι 10 μεγαλύτεροι όμιλοι πολυκαταστημάτων ανέφεραν συνολικό κύκλο εργασιών άνω των 40 δισεκατομμυρίων ευρώ το 2011. Την ίδια περίοδο συνεχίζεται η ανελαίητη επίθεση στους εργαζόμενους, υπάρχει συνολική πτώση της τιμής της εργατικής δύναμης. Στη χώρα μας, η μείωση αυτή μόνο την τελευταία τριετία ξεπερνά το 35%. Οι συνθήκες δουλειάς και στον κλάδο του εμπορίου στην Ελλάδα έχουν χειροτερεύσει τόσο στα πολυκαταστήματα όσο και στα σούπερ μάρκετ. Η μερική απασχόληση έχει φτάσει στο 60 με 70%. Συμβάσεις 8 ώρων μετατρέπονται σε 6 ώρες και 4 ώρες. Η ανασφάλιστη και απλήρωτη δουλειά κυριαρχούν, εργαζόμενοι μένουν απλήρωτοι. Η εκμετάλλευση των εργαζομένων αυξάνεται είτε εντατικοποιώντας τη δουλειά, είτε αυξάνοντας τις ώρες εργασίας σε 10 ώρα και 12 ώρα. Η κατάργηση της κυριακάτικης αργίας σημαίνει για τους εργαζόμενους στο εμπόριο δουλειά 7 μέρες την εβδομάδα για 400 ευρώ μισθό. Με τη διευθέτηση του ωραρίου εργασίας μέσα σε ένα τεράστιο ωράριο λειτουργίας των καταστημάτων, γενικεύονται οι ελαστικές μορφές εργασίας. Τόσο στην Ελλάδα όσο και στην υπόλοιπη Ευρώπη στοχεύει όλους τους εργαζόμενους και όχι μόνο όσους εργάζονται στο εμπόριο, επιβάλλοντας συνθήκες ασταμάτητης δουλειάς. Η λειτουργία των καταστημάτων τις Κυριακές ανοίγει το δρόμο για 7ημερη εβδομαδιαία εργασία σε όλους τους κλάδους και για όλους τους εργαζόμενους. Αργά ή γρήγορα, η κατάργηση της αργίας της Κυριακής θα γενικευτεί κι αλλού. Πρώτα σε κλάδους που σχετίζονται άμεσα με το εμπόριο, όπως για παράδειγμα οι τράπεζες. Πλήγμα θα δεχθεί συνολικά η εργατική τάξη, εφόσον θα αφαιρεθεί για όλους η Κυριακή ως μέρα ανάπαυσης, οικογενειακής και κοινωνικής ζωής και δράσης. Η δουλειά την Κυριακή θα είναι πλήγμα ιδιαίτερα για τις γυναίκες και τους νέους, που είναι πλειοψηφία στον κλάδο. Υπάρχει δρόμος για τους εργαζόμενους να σωθούν από τη βαρβαρότητα? Υπάρχουν δύο γραμμές στο κίνημα. Ο διάλογος σας είναι μια απάτη. Νόμος είναι το δίκιο του εργάτη. Η γραμμή της συνένεσης, του συμβιβασμού, της υποταγής, με σημαία την ανταγωνιστικότητα, δηλαδή την κερδοφορία των μονοπωλίων συνολικά και σε κάθε χώρα ξεχωριστά. Η γραμμή που συμφωνεί με την πλουτοκρατία, το μεγάλο κεφάλαιο.
που άμεσα ή έμεσα βάζει πλάτη στα μέτρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης των κυβερνήσεων για να μην χάσουν τα μονοπόλια ούτε ένα ευρώ από την κερδοφορία τους. Είναι η γραμμή που λέει στο όνομα της κρίσης, δήθεν για να μην χαθούν θέσεις εργασίας, να δίνονται δισεκατομμύρια ευρώ στην εργοδοσία. Συμφωνεί με αυξήσεις, ακόμα και μηδενικές, και υπογράφει μείωση μισθών. Είναι η γραμμή που λέει ναι, ας απολυθούν και μερικοί εργαζόμενοι για να σωθούν οι άλλοι. Είναι η γραμμή που λέει ναι στις ελαστικές σχέσεις εργασίας, στη διευθέτηση του χρόνου εργασίας, στο όνομα της συγκράτησης της ανεργίας. Πρόκειται για γραμμή ήττας των εργαζομένων. Είναι η γραμμή της ΕΤΟΚ, της Συνομοσπονδίας Ευρωπαϊκών Συνδικάτων, που αποτελεί το μακρύ χέρι της Κομισιόν στο εργατικό κίνημα, έχει υποστηρίξει και έχει επεξεργαστεί τα αντεργατικά μέτρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσα από τον κοινωνικό διάλογο με τους μηχανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τους εργοδότες. Η ΕΤΟΚ στήριξε τη συνθήκη του Μάστριχτ το 1992 και τις μετέπειτα αναθεωρήσεις της Άμστερνταμ 1996, Νίκαια 2001, τη στρατηγική της Λισαβόνας και την επικαιροποίησή της Ευρώπη 2020. Έβαλε την υπογραφή της στην οδηγία Bolkestein για τον εργάσιμο χρόνο 65ωρο και στο Flexicurity. Υποστήριξε το Ευρωσύνταγμα, παρενέβη με κάθε τρόπο να πείσει τα συνδικάτα της Ιρλανδίας να ψηφίσουν ναι στο δημοψήφισμα για το Ευρωσύνταγμα. Στον κλάδο μας εκφράζεται αυτή η γραμμή από την Unicommerce που υπερασπίζεται ότι οι μεγάλοι μονοπωλιακοί όμιλοι στο εμπόριο και εμείς οι εργαζόμενοι είμαστε κοινωνικοί εταίροι και πρέπει να αναπτύσσουμε επικοδομητικό κοινωνικό διάλογο. Η Uni Europa Commerce έχει δηλώσει ότι θα συμβάλλει να υλοποιηθεί η αντεργατική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πιο συγκεκριμένα έχει πάρει ήδη πρωτοβουλία για κοινωνικό διάλογο για την υλοποίηση της στρατηγικής Ευρώπη 2020 με ιδιαίτερη έμφαση στις πρωτοβουλίες νεολαία σε κίνηση και ατζέντα για νέες δεξιότητες και την απασχόληση, καθώς και κατευθυντήριες γραμμές για την απασχόληση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην άλλη όχθη βρίσκεται η γραμμή που ακολουθεί τον δρόμο της ταξικής πάλης, που εκφράζεται στην Ελλάδα από το Πανεργατικό Αγωνιστικό Μέτωπο και διεθνώς από την WFTU, Παγκόσμια Συνδικαλιστική Ομοσπονδία. Είναι η γραμμή της ανυπακοής, της αντεπίθεσης, της οργάνωσης της πάλης κατά των αντιλαϊκών πολιτικών, κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι η γραμμή που είναι υποταγμένη στην πάλη για την κοινωνική απελευθέρωση της εργατικής τάξης, που θέλει την ανατροπή της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Είναι η γραμμή που παλεύει ενάντια στα μονοπόλια, τις πολυεθνικές, για να μην φορτωθούν τα βάρη της κρίσης οι εργαζόμενοι, τα λαϊκά στρώματα. Που θέλει δουλειά για όλους, λέει ναι στη διεκδίκηση των σύγχρονων αναγκών της εργατικής τάξης. Λέει ναι στην υπογραφή συλλογικών συμβάσεων εργασίας, με αυξήσεις των μισθών, λέει ναι στη μόνιμη, σταθερή και πλήρη εργασία, στο 8ωρο, 40ωρο πενθήμερο για τους εργαζόμενους στο εμπόριο, με κατοχύρωση της κυριακάτικης αργίας, που λέει ναι στη μείωση των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης, στην αποκλειστικά δημόσια δωρεάν παιδεία και υγεία. Σήμερα χρειάζεται να δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις στον κλάδο του εμπορίου για κίνημα μαζικό, με συνδικάτα μαζικά, με εργαζόμενους από μεγάλους χώρους δουλειάς, συνδικάτα με προσανατολισμό και περιεχόμενο για καθημερινή δράση, για να κατανοείται η ανάγκη ενότητας στη δράση της εργατικής τάξης, στον τόπο δουλειάς, στον κλάδο συνολικά. Κίνημα απέναντι στην καπιταλιστική εργοδοσία, τους νόμους, το κράτος της. Κίνημα ταξικό που θα παλεύει ενάντια στη γραμμή των μονοπωλίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στον κυβερνητικό και εργοδοτικό συνδικαλισμό, που δεν θα στηρίζει και δεν θα συμμετέχει σε κοινωνικούς διαλόγους, σε όλες τις αντεργατικές αποφάσεις των συμβιβασμένων ευρωπαϊκών συνδικάτων ΕΤΟΚ, της Uni Europa Commerce και της Κλαδικής Ομοσπονδίας στην Ελλάδα, που θα παλεύει για την ικανοποίηση των σύγχρονων αναγκών των εργαζομένων. Κίνημα δυνατό που θα παλεύει ενάντια στην Αντεργατική Συμμαχία του Κεφαλαίου, θα αφυπνίζει εργατικές λαϊκές δυνάμεις, θα οργανώνει άμεσα την πάλη τους σε κάθε τόπο δουλειάς στον κλάδο, θα υπάρχει συντονισμός σε πανευρωπαϊκό επίπεδο για την αλλαγή των αρνητικών συσχετισμών στα συνδικάτα και τις ομοσπονδίες, που στόχο θα έχει την αποτείναξη από το σβέρκο της εργατικής τάξης των υποστηρικτών του κεφαλαίου. Κίνημα διεθνιστικό που θα παλεύει ενάντια στην καπιταλιστική βαρβαρότητα, τους ιμπεριαλιστικούς πολέμους σε κάθε χώρα ξεχωριστά και θα εκφράζει την ταξική του αλληλεγγύη στους αγώνες των εργαζομένων. Κίνημα που θα στηρίζεται και θα οικοδομεί την κοινωνική συμμαχία εργαζομένων, αυτοαπασχολούμενων και μικρών εμπόρων με τη μικρή και μεσαία αγροτιά, με τους φοιτητές, τους σπουδαστές, τις γυναίκες, όχι μόνο για την πιο αποτελεσματική άμυνα, αλλά για να αλλάξει τάξη στην εξουσία.